Ο σημερινός μου καλεσμένος είναι ο Μιχάλης Κεχαγιάς. Μιχαήλ, παρακαλώ. Καλώς ήρθες στη ρητιά μας. Ευχαριστώ πολύ που με κάλεσες και μου δίνεις την ευκαιρία να με γνωρίσει ο κόσμος. Έχω να πω ότι το κρασί σου είναι απίστευτο. Έτσι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σου αρέσει? Πάρα πολύ, βέβαια. Είναι υπέροχο, για μένα είναι υπέροχο. Και να ξέρεις ότι το κρασί είναι η βάση για να αρχίσουν οι μεγάλες συζητήσεις και οι φιλοσοφίες. Μακάρι να κρατήσει πολύ αυτή. Τέλεια, χαίρομαι. Το 2003 ξεκίνησε ο πατέρας μου. Ναι. Εγώ το 2016 ξεκίνησα επαγγελματικά να ασχολούμαι με την αμπελοκαλλιέργεια. Ποια είναι αυτά τα προβλήματα, ας πούμε, που Εντάξει, αντιμετωπίζεις έναν αμπελώνα? πώς θα αντιμετωπίσεις μια μυκητολογική ασθένεια. Οπότε αυτά όλα για μένα ήταν καινούρια. Οπότε προσπαθούσα να τα λύσω και αυτό με εγωίτευε. Εκεί έχουμε ένα κόκκινο, ένα ροζέ. Ένα ερυθρό ξηρό, ένα ροζέ ημίγλικο και ένα λευκό ξηρό εδώ πέρα. Το λευκό ξηρό είναι ο πυλώνας που λέμε. Γιατί νομίζω ότι ο κόσμος πίνει περισσότερο λευκό, αν δεν κάνω λάθος. Σίγουρα. Οι προτιμήσεις έχουν γυρίσει περισσότερο στα δροσερά κρασιά, στα ημίγλικα. Μένως από αυτά τα τρία παιδιά σου. Εμένα το ροζέ περισσότερο, ναι. Περίμενα να πεις ότι όποιο δάχτυλο και να κόψεις είναι το ίδιο. ναι. Τρία προϊόντα που παράγετε. Έτσι, πού μπορούν να τα βρουν αυτά τα προϊόντα? Τα προϊόντα αυτά μπορούν να τα βρουν σε καταστήματα εστίασης, μαζικής εστίασης στη Δράμα που συνεργαζόμαστε, είτε σε διάφορα σημεία πώλησης πάλι στη Δράμα και στην Προσοτσάνη. Ναι. Και βέβαια, αν δεν τα βρουν εκεί, μπορούν να έρθουν σε επικοινωνία μαζί μου, είτε μέσω του site, μέσω του Instagram, τηλεφωνικώς και να τους τα στείλουμε και να τα παραδώσουμε. Μπράβο, τέλεια. Γιατί όμως κρασί σασικό είναι καλής ποιότητας και σε τι κοινό απευθύνεται? Πέραν των γνωστών που απευθύνεται σε επαγγελματίες που χρειάζονται, ας πούμε, μαζικό πολύ κρασί, ας πούμε, ποσότητα, ναι. Το καλό του ασκού είναι ότι δεν οξυδώνεται το κρασί από τη στιγμή που το ανοίγεις. Ποια είναι τα στάδια αυτά, θες να μας τα πεις? Από τη διαδικασία από το αμπέλι μέχρι να φτάσει στο μπουκάλι. Βεβαίως, ναι. Αν μάθει και ο κόσμος, ρε παιδί. Εννοείται. Πάμε. Λοιπόν, το αμπέλι καταρχήν είναι μια πολυετής καλλιέργεια. Δηλαδή θα μπορώ να διορθώσω το λάθος μου 2 χρόνια αργότερα. Μπορείς να το διορθώσεις, διορθώνεται. Στην επόμενη χρονιά. Στην επόμενη χρονιά. Έχω χάσει 2 χρονιές. Έχεις χάσει όμως. Χάσει 2 χρονιές. Άρα Ναι. μεγάλο ρίσκο. Δηλαδή είναι. Βεβαίως. Αυτό είναι η μεγαλύτερη πρόκληση. Πολύ ωραίο αυτό και δύσκολο. Αυτό δεν ξέρω. Με γλυκείς και μου αρέσει πάρα πολύ. Ωραία. Χαίρομαι. Πολύ ωραίο. Χαίρομαι. Τέλειο. Σας ευχαριστώ. Κάτι που έβγαζε τα φύγια, θα το πάρεις. Φίλε, δεν είχα πιει ροζέ. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Σ' άρεσε? Δεν πίνω κρασί. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Αυτό να το βάλεις στο backstage. Στα μάτια. Αυτό να το βάλεις στο backstage.